αν ξεχνάς τα κλειδιά σου, αν βαριέσαι εύκολα, αν δεν μπορείς να συγκεντρωθείς, αν αργοπορείς, αν το μυαλό σου πετάει από το ένα πράγμα στο άλλο, έχεις διάσπαση προσοχής ή καλύτερα διαταραχή ελλειματικής προσοχής και υπερκινητικότητας και για συντομία ΔΕΠΗ. Στο ίντερνετ η απάντηση μοιάζει να είναι μάλλον ναι. Αλλά η ψυχολογία και η κλινική πραγματικότητα λένε κάτι πολύ πιο σύνθετο. Είμαι ο Απόστολος Κουπαρανίδης, υποψήφιος διδάκτορας συμβουλευτικής ψυχολογίας και σήμερα θα δούμε γιατί τόσο πολλοί άνθρωποι νομίζουν ότι έχουν ΔΕΠΗ. Δεν είναι απαραίτητο ότι κάποιος φαντάζεται ότι έχει ΔΕΠΗ. Είναι ότι πολλά από τα συμπτώματα που παρουσιάζονται online είναι τόσο γενικά, τόσο ανθρώπινα και τόσο διασταυρούμενα με άλλες δυσκολίες, που είναι εύκολο να πεις «αυτό είμαι εγώ». Και εκεί αρχίζει το μπέρδεμα. Γιατί άλλο να αναγνωρίζεις τον εαυτό σου σε μία εμπειρία και άλλο να πληρείς τα κριτήρια μίας διάγνωσης. Το online περιεχόμενο συχνά παρουσιάζει ως ΔΕΠΗ συμπτωματολογία πράγματα που είναι πολύ ευρύτερα από τη ΔΕΠΗ. Το να βαριέσαι εύκολα, το να δυσκολεύεσαι να ξεκινήσεις δουλειά, το να αποσπάσαι από ειδοποιήσεις, το να νιώθεις καταβεβλημένος, όλα αυτά μπορεί να υπάρχουν στη ΔΕΠΗ. Αλλά δεν είναι αυτόματα ΔΕΠΗ. Μπορεί να είναι στρες, μπορεί να είναι εξάντληση, μπορεί να είναι κακός ύπνος, μπορεί να είναι άγχος. Μπορεί να είναι η ίδια η ψηφιακή κουλτούρα που έχει διαλύσει την προσοχή μας. Όταν όμως βλέπεις ένα reel που σου λέει «αν κάνεις αυτά τα 5 πράγματα ίσως έχεις ΔΕΠΗ», ο εγκέφαλος πιάνει το μοτίβο και λέει «αυτό εξηγεί εμένα». Οι επίσημες οδηγίες όμως, σύμφωνα με το Διαγνωστικό και Στατιστικό Εγχειρίδιο Ψυχικών Διαταραχών, ζητούν κάτι πολύ πιο αυστηρό. Τα συμπτώματα πρέπει να είναι επίμονα, με διάρκεια τουλάχιστον 6 μηνών, να έχουν ξεκινήσει πριν την ηλικία των 12, να συνυπάρχουν σε 2 ή περισσότερα περιβάλλοντα, παραδείγματος χάρη στο σπίτι, στο σχολείο, στην εργασία, και να μειώνουν την ποιότητα της κοινωνικής, ακαδημαϊκής ή επαγγελματικής λειτουργίας. Επίσης, χρειάζεται να μην εξηγούνται καλύτερα από άλλη ψυχική διαταραχή. Ο αλγόριθμος, επομένως, δεν σου δείχνει απαραίτητα τι είναι αληθινό, σου δείχνει τι σε κράτησε περισσότερο. Άρα, αν είδες ένα βίντεο ΔΕΠΗ και σκέφτηκες «κάτσε, μήπως είμαι εγώ», η εφαρμογή θα σου δώσει κι άλλο. Και μετά κι άλλο. Και ξαφνικά δεν βλέπεις απλώς πληροφορία, ζεις μέσα σε ένα μικρό σύμπαν, στο οποίο όλα δείχνουν να σε οδηγούν στην ίδια εξήγηση. Αυτό δημιουργεί ένα πολύ ισχυρό ψυχολογικό αποτέλεσμα. Δεν νιώθεις απλώς ότι ταυτίζεσαι, νιώθεις ότι επιβεβαιώνεσαι. Μελέτη του 2025 βρήκε ακριβώς αυτό το μοτίβο. Τα πιο δημοφιλή ΔΕΠΗ βίντεο ήταν τεράστια σε απήχηση. Πολλοί δημιουργοί ανέβαζαν επαναλαμβανόμενα ΔΕΠΗ περιεχόμενο και η συχνότερη κατανάλωση τέτοιου περιεχομένου συνδεόταν με πιο ευνοϊκή αντίληψη για την ακρίβειά του. Η ιδέα ότι ίσως έχω ΔΕΠΗ δεν δίνει μόνο απάντηση, δίνει και ανακούφιση. Για πολλούς ανθρώπους είναι η πρώτη φορά που κάτι δίνει νόημα σε χρόνια δυσκολία. Δεν είμαι τεμπέλης, δεν είμαι χαοτικός από χαρακτήρα, υπάρχει λόγος που δυσκολεύομαι. Και αυτό είναι ψυχολογικά πολύ δυνατό. Γιατί όταν μία εξήγηση σε ανακουφίζει, ο νους θέλει να την κρατήσει. Άρα το θέμα δεν είναι ότι ο κόσμος είναι αφελής, το θέμα είναι ότι μια πιθανή διάγνωση μπορεί να λειτουργήσει σαν νόημα. Και δικαίωση μαζί. Εδώ όμως μπαίνει η κρίσιμη διάκριση. Το να ταυτίζεσαι με ΔΕΠΗ περιεχόμενο δεν σημαίνει ότι δεν έχεις πρόβλημα. Μπορεί όντως να δυσκολεύεσαι πολύ και μπορεί όντως να χρειάζεσαι βοήθεια. Απλώς η σωστή ερώτηση δεν είναι ταυτίστηκα με 6 reels, άρα έχω ΔΕΠΗ. Η σωστή ερώτηση είναι αυτές οι δυσκολίες είναι σταθερές από παλιά, εμφανίζονται σε πολλά πλαίσια, με επηρεάζουν ουσιαστικά στη ζωή. Και μήπως υπάρχει κάποια άλλη εξήγηση που μοιάζει. Γιατί εκεί ακριβώς ξεχωρίζει η online ταύτιση από την κλινική αξιολόγηση. Οπότε γιατί όλοι νομίζουν ότι έχουν ΔΕΠΗ?
επειδή ζούμε σε μια εποχή όπου η προσοχή μας διαλύεται. Τα συμπτώματα παρουσιάζονται υπερβολικά γενικά, ο αλγόριθμος ενισχύει ότι μας αγγίζει. Και η αυτοδιάγνωση πολλές φορές μοιάζει με επιτέλους μια απάντηση. Αυτό δεν σημαίνει ότι η ΔΕΠΗ δεν είναι αληθινή, το αντίθετο. Σημαίνει ότι είναι τόσο σοβαρή που αξίζει κάτι περισσότερο από ένα viral βίντεο. Αν σου άρεσε αυτή η οπτική, γράψε στα σχόλια τη λέξη προσοχή. Και πες μου, πιστεύεις ότι το ίντερνετ ενημερώνει ή μπερδεύει περισσότερο?